Γελ, πάμε λίγο. Είμαστε εδώ, μες στο τρίτο γενικό, που παλεύουμε να βγάλουμε ένα πολιτήριο. Εκδρομές και καταλήψεις, τσακωμοί και μαχαιριές, είναι αυτά που μας κρατήσαν εδώ όλες οι χρονιές. Δίχως ζέση πέφτει μόνο κουτινές στο καλοκαίρι. Η βρωμάκη δυσοβία πήγαινε σε αυτό και λέει. Έχουν βάσει το σχολείο, είναι σαν ψυχιατρίο. Μα αποτέλεσμα εγώ, να χρειάζομαι γιατρό. Έφυγε και ο μπαλός, ήρθανε οι άλλες δυο. Άγκαζε με τα σκαμπό, φέρανε τον πανικό. Πήγαμε τεχημερή, η Βαρβάρα η καλή. Έγραψε ένα ραβασάκι για το 700 κάτι. Ο Ανέστης ο ψηλός, είναι και καρδιακός. Με το τέκνο στα οικεία, ότε για νεκροψή. Η Σοφία είχε κάτι τότε στα ρεβετικά. Είπε 2 τραγουδάκια και έγιναν αγκολιδά. Όμως τα άκουσε ορίο και θυμήθηκε το μάνι. Μα αποτέλεσμα να γίνει σαν να έχει γυρουμάνι. Σας παρακαλώ πολύ. Έτσι ένιωθε τη Σύρο που τα βρήκε με το Γιάννη. Αφού είχε χωρισμό με το άλλο το φιντάνι. Μες στον Γκάντι και η Τζο χόρευε σαν το τρελό. Και έφτασε σε ένα γκέτο χωρίς να έχει γυρισμό. Η Αγγέλο η γιαγιά που τη λέμε κοντινά, άλλαξε το όνομά της και έγινε Αντζελικά. Το Διάννα η κουτσί που δεν είχε εκδρομή, έχασε την ευκαιρία για να φάει το. Έσκασε και ο SPG σε αυτή την εκδρομή και μετά έκανε repost στο βίντεο.